Λαμπώ, όταν σε βλέπω, λαμπώ. Ζαλίστηκα. Γεια σας ομορφιές μου, καλό Πάσχα, Χριστός Ανέστη. Ελπίζω να είστε πολύ καλά. Είμαι και σήμερα εδώ να σου δείξω πάρα πολύ ωραία ρούχα. Είναι όλα ολοκαίνουργια. Φορέματα, σετ, παντελόνια και μονόχρωμα και με print. Πάρα πολύ ωραίες μπλούζες, υπέροχα. Ολοκαίνουργια παπούτσια. Σήμερα έχω πάρα πολλούς κωδικούς σε παπούτσια. Πάρα πολλούς κωδικούς σε τσάντες και πάρα πολλούς κωδικούς σε αξεσουάρ. Γενικώς αυτή την εβδομάδα μας ήρθαν όλα τα αξεσουάρ μαζεμένα. Ρούχα μας έρχονται κάθε εβδομάδα, αλλά τώρα έχω πολύ αξεσουάρ. Λοιπόν, δεν ξεχνάς κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Σου έχω το κουπόνι με το κωδικό EASTER15. Έχεις μείον 15% έξτρα έκπτωση στο σύνολο της παραγγελίας σου. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Εγώ τώρα θα σου πω κάποιες τιμές. Αυτές οι τιμές δεν ισχύουν. Δηλαδή εσύ θα τα πάρεις ακόμα πιο φθηνά από αυτά που θα σου πω εγώ. Γιατί τώρα εγώ εδώ στις τιμές δεν σου έχω υπολογίσει την έκπτωση. Οπότε υπολόγιζε πιο κάτω από αυτά που θα σου πω. Τέλειο. Για εσάς που μας βλέπετε από το Instagram, βλέπετε ένα πολύ μικρό δείγμα για να δείτε όλο μας το βίντεο. Πού θα πάτε? Θα πάτε ή στο κανάλι μας στο YouTube ή στη σελίδα μας στο Facebook ή στο e-shop μας www.merlinboutique.gr. Εδώ από πάνω στο σύνδεσμο θα δεις όλα όσα σου έχω δείξει σήμερα. Όλα όσα θα σου δείξω σήμερα, δεν σου έχω δείξει ακόμα. Λοιπόν, αλλά έχουν έρθει πάρα πολλές επαναλήψεις. Παιδιά, φέτος τι γίνεται με τα εξαντλημένα? Γίνεται πάρα πολύ ωραία, γίνονται πάρα πολύ ωραία πράγματα, διότι μου εξαντλείς πάρα πολλά και εγώ στα ξαναφέρνω. Θα κάνεις δηλαδή μια βόλτα, γιατί έχω φέρει πάρα πολλά πράγματα τα οποία μου είχες βάλει στη wishlist. Είπα πάρα πολλά, το ξέρω. Πάμε για να ξεκινήσουμε. Μας βρίσκει σε Facebook 2 σελίδες, Instagram, YouTube και TikTok. Βάζω μπρος στη μηχανή και φύγαμε! Λοιπόν, ξεκινάμε ένα πάρα πολύ ωραίο σετ. Στο είχα φέρει τώρα το κιμονό που βλέπεις, στο είχα φέρει και σε φόρεμα. Ναι, νομίζω. Είναι δύο διαφορετικά κομμάτια, μία σούπερ τιμή εννοείται. Φανταστικό παπούτσι πλεκτό και μια υπέροχη τσάντα. Είναι πολύ γνωστή της εταιρείας αντιγραφή, αλλά είναι φανταστική ποιότητα δερματίνης. Λοιπόν, θα ξεκινήσω την τσάντα διότι έχω ερωτευτεί. Έχει μέσα και μωρό. Λοιπόν, δες τώρα εδώ. Σου έχει αυτήν εδώ την τσάντα την πιο μικρούλα, την οποία εγώ τρελαίνομαι να την κρατάω, έτσι το έχω πει. Δες εδώ σχέδιο. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο? Να μπορούσες μόνο να πιάσεις την ποιότητα. Λοιπόν, εννοείται ότι θα φέρνα και μαύρο. Όλα αυτά τα σχέδια τα φέρνω σε μαύρο. Εν τω μεταξύ και το μαύρο είναι πάρα πολύ ωραίο και το φόρεμα μου το έχω σε μαύρο και μπορείς να το συνδυάσεις. Δες την. Και οι δύο λοιπόν έχουν μέσα μπεμπέ, 2 σε 1. Θέλουν μια τιμή για την τσάντα. Από τα 44 στα 39 ευρώ. 39 ευρώ και παίρνεις 2 τσάντες. Τώρα μιλάμε για μια φανταστική ποιότητα, έτσι. Δεν έχει να ζηλέψει σε τίποτα η ποιότητα της επώνυμης τσάντες. Λοιπόν, πάμε να δούμε αυτό που φοράω, το οποίο είναι καταπληκτικό. Στην αρχή είχα βάλει ζώνη από μέσα, αλλά δεν ήθελα να το χαλάσω. Πρόκειται λοιπόν για ένα φόρεμα, το οποίο εδώ βλέπεις ότι έχει αρκετά χοντρή τυράντα, είναι πάρα πολύ άνετο. Δεν είναι λευκό, είναι αυτό το σπασμένο το λευκό, είναι ακριβώς το ίδιο που βλέπεις και στα κεντήματά μου. Και πάμε να δούμε χρώματα. Είναι σούπερ η τιμή που σου έχω βάλει. Λοιπόν, εδώ το φόρεμα, άνετο. Και εδώ το κιμονό, τέλειο και το μαύρο. Δες εδώ και το μπέζ που ταιριάζει απόλυτα με αυτό το σπασμένο λευκό. Εντάξει, είναι καταπληκτικά και άκου λίγο τιμή. Είναι από τα 55 στα 49 ευρώ με ένα μείον 10%. Αλλά είναι ακόμα πιο κάτω γιατί σου έχω μείον 15%. Εντάξει, είναι φοβερό. Το κιμονό μου το κρατάς και μου το βάζεις με τα πάντα. Επίσης να πω ότι ολοκαίνουργια είναι και τα αξεσουάρ. Παίζει πολύ καινούριο αξεσουάρ. Αυτό εδώ θα στο δείξω και σε ασημή. Έχουν έρθει λοιπόν, δες εδώ, αγαπώ. Και σε ασημή θα το βρεις. Επίσης, πόσα είναι? 1, 2, 3, 12. Και τα 12 μαζί θα τα βρεις σε μια τιμή που δεν υπάρχει. Τώρα τα βγάζουμε, τώρα τα κοστολογούμε. Θέλω να μπεις να δεις τιμή.
Άλλα είναι με πλεξούδα, άλλα είναι σαν σφυρίλατα, άλλα είναι εντελώς απλά. Ακριβώς όλα αυτά μαζί νομίζω έχουν κάτω από 10 ευρώ. Θα τα βρεις και σε χρυσό και σε ασημί. Μπες στην κατηγορία αξεσουάρ, έχουν έρθει φανταστικά πράγματα και πάμε στο επόμενο. Είναι δυνατόν να τα ξεχάσω? Πώς είναι δυνατόν να τα ξεχάσω? Λοιπόν, φανταστικό, είναι δερματίνη πλεκτή, αλλά φαίνεται, κάνει αυτό το εφέ της ψάθας, κατάλαβες τώρα. Δες εδώ μπροστά, αυτό εδώ, μ' αρέσει πάρα πολύ, είναι τέλειο. Και το χρυσό που φοράω, πρέπει να το δεις και με τζιν, είναι εξαιρετικό. Και το χρυσό που φοράω, και το μαύρο, από τα 35 με το μείον 15%, αν το κάνω σωστά, πρέπει να πηγαίνει στα 29 ευρώ. Είναι μαγικό. Μην το χάσεις. Πάρα πολύ κομψό. Δες εδώ. Τώρα πάμε στο επόμενο. Πρόσεξε με λίγο, από τις πιο ωραίες εφαρμογές που έχω δει ποτέ σε φόρεμα. Είναι εξαιρετικό. Μην το χάσεις το συγκεκριμένο φόρεμα. Λοιπόν, έχω βάλει το κόκκινο ένεκα της ημέρας. Έχω κρατήσει τη μικρή τσαντούλα από αυτές που σου δείξα πριν. Λοιπόν, βισκόζ. Πάρα πολύ ωραία εφαρμογή, πάρα πολύ ωραίο μανίκι. Δες πόσο αέρινο, πόσο τέλεια κάθεται. Έχει τσέπη που λατρεύω το ρεύω τη τσέπη. Είναι από τα 44 στα 39 με ένα 10%. Εσύ θα το πάρεις με ένα 15, μείον 15% με το κωδικό. Οπότε ακόμα πιο κάτω από 39 ευρώ δεν υπάρχει. Λοιπόν, μαύρο, θεϊκό. Στο πίσω μέρος όλο λάστιχο για να καταλάβεις. Και μπροστά μου κάνει αυτό εδώ. Και σου έρχεται μαζί με ψάθινη ζώνη, τη λατρεύω. Λοιπόν, μπέζ, το αγαπώ. Πάντα chic, παιδιά, αυτό το χρώμα. Και επίσης εδώ ίντικο, η απόλυτη τάση. Λοιπόν, πάμε, θα κρατήσω ένα γιατί δεν γίνεται, παιδιά, με όλοι μαζί. Δες το, είναι τέλειο το πώς πέφτει. Εδώ μπροστά, τέλειο διότι πίσω μου κάνει... Οπα, συγγνώμη. Παίρνει στήθος όπως βλέπεις, μου είναι έτσι λίγο μεγάλο. Θα βγάλω τη ζώνη για να καταλάβεις τι εννοώ για την εφαρμογή. Δες το τώρα, πίσω είναι όλο λάστιχο και εδώ μπροστά έρχεται και κάθεται και κάνει μέση. Πάρα πολύ κομψό. Κάτω από τα 39 ευρώ δεν υπάρχει. Πάμε στο επόμενο. Ειδική παραγγελία από το Merlin Boutique για σας, για τα κορίτσια του Merlin Boutique σε 4 χρώματα. Το έχω λατρέψει, είναι σατέν. Δεν ήξερα ποιο από τα 4 χρώματα να βάλω. Σου έβαλα τώρα το χακί γιατί ήθελα να στο συνδυάσω με υπέροχα τώρα. Τι να σου πρωτοδείξω εδώ. Λοιπόν, δες το. Δες ωραίο σκουλαρίκι, δες εδώ πόσο ωραία πέφτει αυτό. Θα στα δείξω όλα τα χρώματα. Έχω κάνει συνδυασμούς κολλιέ με όλα τα χρώματα. Λοιπόν, είναι over, η τσάντα είναι καταπληκτική, είναι του ονείρου. Θα στη δείξω και αυτή. Λοιπόν, ξεκινάω με το φόρεμα. Είναι over, μου έχει πάρα πολύ ωραίο μαλακό σατέν, αλλά δεν είναι αυτό που... Πώς να σου το πω τώρα, δεν είναι αυτό που γυαλίζει πολύ και κάνει μπαμ. Κατάλαβες, είναι αυτό το ωραίο. Το λίγο ματ που κάνει αυτό το shiny. Λοιπόν, εδώ έχω χακί λεπτομέρειες σε αυτό το τέλειο μπέζ. Μπορείς να μου βάλεις πέδιλο, μπορείς να μου βάλεις τα πάντα και πάμε να δούμε. Σου έχω φέρει κίτρινο, δες το, παιδιά είναι μια φαότητα, τα αγαπώ. Μου αρέσει και σε πιο έτσι αδύνατα και σε πιο juicy κορμιά, δες το και πίσω. Μα είναι πολύ αρχοντικό. Λοιπόν, κίτρινο, μαύρο, τέλειο και το μαύρο και εννοείται θα έπαιρνα navy blue, είναι το αγαπημένο μου, τέλειο. Λοιπόν, άκου τώρα τιμή, είναι από τα 55 στα 49 με ένα μείον 10%, εσύ ακόμα πιο κάτω θα το υπολογίζεις, δεν θα σου κάνω τώρα τους υπολογισμούς, τα είπαμε αυτά. Λοιπόν, το έχω συνδυάσει με κολλιέ και σκουλαρίκες στους ίδιους χρωματισμούς. Δες, κάνει σαν ταρταρούγα, είναι χακί, κάτσε να το βγάλω να το δεις, είναι πάρα πολύ ωραίο. Μπορείς να το φορέσεις είτε από αυτή τη μεριά που κάνει τους πιο χοντρούς κύκλους, αλυσίδες, είτε από εδώ. Και το έχω και σε καραμέλα και σε χακί. Εδώ και δες τα σκουλαρίκια μου, που τα έχω και αυτά σε καραμέλα, είναι αυτό εδώ, δες τι ωραίο. Πάρα πολύ ωραία και πολύ ωραίες τιμές. Στο κίτρινο επάνω λοιπόν, σου έχω βάλει ακριβώς το ίδιο σε καραμέλα. Στο μαύρο σου έχω βάλει ένα διπλό. Έλα πουλάκι μου. Είναι μία η τιμή. Δες το, είναι διπλό με μαύρες πέτρες.
Εδώ θα το δεις καλύτερα. Πάρα πολύ ωραία αξεσουάρ σε αυτό το βίντεο. Τα έχω λατρέψει. Μπορείς να το βάλεις και το ένα σαν τσόκερ. Και εδώ στο navy blue έχω βάλει χρυσό με αυτό το κόμπο, αυτό που σου έδειξα πριν. Λοιπόν, αυτά για φορέματα, αυτά για αξεσουάρ και πάμε εδώ. Δες την. Μου αρέσει πάρα πολύ, είναι από αυτές που μπορείς να κρατήσεις και έτσι, πώς θα κρατήσεις και έτσι. Έχω λοιπόν μπέζ και λευκό, και το λευκό μου άρεσε, αλλά τώρα επειδή φοράω αυτό το platform, έβαλα το μόκα μου το έχουν εδώ, να το πούμε μόκα. Λοιπόν, αρχική τιμή είναι στα 32, θα υπολογίσεις ένα μείον 15%, 20 κάτι βγαίνει. Πάρα πολύ ωραία ποιότητα, είναι μεγάλη τσάντα, επίσης έχει λουρί που μπορείς να μου τη φορέσεις στο πλάι, θα αγαπώ, τις αγαπώ. Έχει αυτόν εδώ τον κόμπο, πάρα πολύ μεγάλη τάση τώρα όλα αυτά. Δες και το λευκό. Είναι τέλειο. Λοιπόν, παίρνω τις τσάντες μου, παίρνω τα φορέματά μου και φεύγω και πάω στο επόμενο. Λοιπόν, έναν έρωτα έχω να δηλώσω. Το αγαπώ. Θα σου βγει κάτω από 29 ευρώ, είναι φόρεμα. Έχει δύο υφές, σατέν και κοντοστόφα. Αυτό εδώ που βλέπεις είναι καρφίτσα, αν θες το αφαίρεις. Εν τω μεταξύ, αν βγάλεις τη ζώνη, γίνεται ένα εντελώς διαφορετικό φόρεμα. Μ' αρέσει εμένα. Σου έχω βάλει το πλεκτό, το νιούλ, να το πούμε, μπαλαρίνα μητερή, όπως θες. Δες εδώ χρώματα. Παιδιά, τα χάψα. Είναι τέλειο. Λοιπόν, δες εδώ στο ροζ πόσο τέλεια φαίνεται η διαφορά. Σατέν και από πάνω ελαστική ποντοστόφα. Εδώ με τη ζώνη. Χωρίς τη ζώνη είναι très romantique. Με τη ζώνη, η οποία είναι σοκολά, αγάπη μου, σοκολά. Είναι λίγο πιο rock η διάθεσή σου. Από τα 35 στα 31, άλλο ένα μείον 5%, κάπου στα 29 νομίζω πρέπει να πηγαίνει. Δες εδώ και το beige. Παιδιά, είναι τέλειο. Δες εδώ το σατέν του, δεν διαφανίζει καθόλου. Αυτήν εδώ την καρφίτσα, αν θέλεις τη βγάζεις, δες το. Εμένα μου αρέσει για κάποιο λόγο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Θα ξανακάνω σπούρα και θα φύγω. Πάμε στο επόμενο. Τίποτα έτσι, ένα δευτερόλεπτο. Μ' άρεσε πολύ και το μπες. Τα έχω βάλει όλα, διότι προσπαθώ να αποφασίσω ποιο θα πάρω. Έβαλα το μπες χωρίς τη ζώνη. Παιδιά, είναι τέλειο. Απλά να το δείτε. Πάμε στο επόμενο. Είναι φανταστικό. Το αγαπώ. Λοιπόν, πώς θα πούμε τώρα και τι να πρωτοπούμε για αυτό το φόρεμα. Λοιπόν, λοιπόν, διαφάνεια στα μανίκια, από τα μανίκια θα ξεκινήσω, που μου κάνουν αυτή την τέλεια καμπάνα. Δες το τώρα, από εδώ μέσα έχει υλικό σταθερό για να κάνει το μανίκι αυτό εδώ χωρίς να πέφτει και να χάνεται, για να στο κρατάει ανοιχτό. Πώς είναι το φουρό σε μερικά σε μερικά φορέματα, δες το, είναι τέλειο. Από μέσα λοιπόν μου έχει μείνει μεσοφόρη στο ίδιο χρώμα με το φόρεμα, δυσκολεύτηκα πάρα πολύ για το χρώμα, αλλά επειδή έχει έρθει ένα σούπερ χρυσό πέδιλο, έβαλα το κίτρινο. Το πέδιλο πάει και με τα τρία χρώματα. Λοιπόν, πίσω είναι ματερί και μπροστά έρχεται και μου κάνει αυτό το ελαφρύ άνοιγμα και αναδεικνύεται το παπούτσι. Εν τω μεταξύ, αυτό εδώ βρίσκεται και σε αυτό το μέρος του φορέματος, οπότε και αυτό στέκεται. Αχ, είναι τέλειο. Είναι από τα πιο ωραία φορέματα που σου έχω φέρει έτσι για μια περίσταση. Παίρνει στήθος, παίρνει μέση, εδώ πάρα πολύ. Βλέπεις, είναι άνετο. Έχει πάρα πολύ ωραία τιμή. Λοιπόν, θα σου πω πρώτα την τιμή του. Δύο υφές, φόρεμα κρουαζέ, τα 55 στα 49 και θα το πάρεις και πιο κάτω. Λοιπόν, μαύρο, εσπανιόλ. Και εάν θέλεις να τραβήξεις τα βλέμματα, να το θες έτσι λίγο πιο ρομαντικ, πιο ήσυχο, εδώ σπασμένο λευκό. Τι ωραίο φόρεμα, τι φανταστική τιμή. Θα πάρω, δεν ξέρω ποιο, θα δυσκολευτώ, αλλά θα πάρω ένα. Δηλαδή, δεν γίνεται να μην το πάρεις το συγκεκριμένο. Λοιπόν, δες με, το χρυσό το πέδιλο ταιριάζει με όλα. Και είναι ένα φανταστικό πέδιλο, διότι είναι σαν να μην φοράς καθόλου, είναι σαν το ασημί. Πώς σου είχα φέρει το ασημί και έγινε πανικός, ήρθε λοιπόν σε χρυσό
Έχει αυτή την ελάχιστη φιάπα μπροστά, πολύ σταθερό τακούνι, μπαρέτα, δες εδώ πέδιλο. Το έχω συνδυάσει και με αυτό, το οποίο θα το δείξω και σε ασημή. Είναι έτσι σαν σφυρίλατο. Ήθελα να βάλω και σκουλαρίκι, αλλά το άφησα για επόμενο φόρεμα. Λοιπόν, έλα να δούμε για το πέδιλο Gold. Είναι από τα 33 στα 29 και θα το πάρεις ακόμα πιο οικονομικά. Λοιπόν, είπα τιμές. Δεν θέλω να το βγάλω. Τα παίρνω και πάω στο επόμενο. Co-print είναι η απόλυτη τάση. Φέτος την άνοιξη και το καλοκαίρι, το print λοιπόν αυτό της Αγελάδας, εμένα στο συγκεκριμένο print που πραγματικά το βλέπεις παντού, σε σακάκια, σε μπλούζες, σε παντελόνια, σε πουκάμισα. Υπάρχουν δύο χρώματα που μου αρέσουν πάρα πολύ, δες εδώ τσάντα. Λοιπόν, στο συγκεκριμένο λοιπόν print, το co-print είναι δύο τα χρώματα, μου αρέσει πολύ το μαύρο και το καφέ. Υπάρχουν πολλές παραλλαγές, έχω δει πάρα πολλά χρώματα. Εμένα αυτά τα δύο είναι αυτά που μου φαίνονται chic και κομψά και έχω ένα πάρα πολύ ωραίο φόρεμα. Που η αρχική του είναι στα 22 ευρώ και εσύ θα το πάρεις με μείον 15%. Δες τώρα τι γίνεται. Έχει εδώ όλο αυτό το print, έχει χοντρή τυράντα και μου κάνει εδώ και στο μανίκι αλλά και εδώ μου κάνει ρίπ. Δες το λίγο και στο καφέ του, εδώ κάνει ρίπ. Πάρα πολύ ανάλαφρο. Όλο το καλοκαίρι, το βάζεις και με φλατ, το βάζεις και με χρυσά αξεσουάρ και με ασημίδες. Τώρα σκουλαρίκι. Έχω συνδυάσει ένα πάρα πολύ ωραίο σκουλαρίκι, μαύρο και χρυσό. Μου αρέσει πάρα πολύ το μήκος του, είναι εύκολο. Γι' αυτό σου λέω ότι μπορείς να το βάλεις και με φλατ. Και δες και το καφέ, πόσο τέλειο είναι με χρυσά αξεσουάρ. Και το μεταξύ είναι τελείως διαφορετικό. Δεν ξέρω, νομίζω ότι βλέπω άλλη εικόνα στο μαύρο του και στο καφέ του. Δες το πόσο διαφορετικό κάνει. Πάρα πολύ οικονομικό και πάρα πολύ ωραίο. Αν θέλεις λοιπόν κάτι στο συγκεκριμένο print και σε φοβίζει, πάρε αυτό το φόρεμα. Είναι τέλειο. Πάμε στο επόμενο. Αρχικά θα το πάρω. Έχω τρία χρώματα, αλλά θεωρώ ότι είναι το πιο ωραίο beige φόρεμα που έχω βάλει ποτέ. Σε όλη μου τη ζωή. Και στα 25 αυτά χρόνια που ζω. Λοιπόν, δεν το έχω χάσει. Βλέπεις ότι φοράω ένα πέδιλο και φοράω και ένα καταπληκτικό χαμηλό flat mule, τέλειο. Δεν ήξερα, δεν μπορούσα να αποφασίσω αν θέλω ψηλό ή αν θέλω flat και έβαλα και τα δύο, έχω τρεις επιλογές. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από την τσάντα, εδώ σαν την κουτσί. Δες το, έχω πάρει τη λευκή, ας την αφήσω για να μπορέσω έτσι λίγο η κατάσταση έτσι όπως την έχω κάνει. Δεν είναι και, ξαναγέννη, δεν είναι και πολύ εύκολο. Λοιπόν, δες το. Δεν διαφανίζει καθόλου, πάρα πολύ ωραίο ύφασμα, έτσι ελαφρύ. Πίσω στην πλάτη μου κάνει αυτό που βλέπεις, υπέροχο, δες εδώ μανίκι, υπέροχο φλογερό κόκκινο, το κόκκινο είναι φανταστικό. Θα περίμενες να βάλω το κόκκινο ένιτα της ημέρας, αλλά όχι, έβαλα το μπέζ και μαύρο. Λοιπόν, μην το χάσεις το συγκεκριμένο φόρεμα, από τα 32 στα 28 και το παίρνεις ακόμα πιο χαμηλά. Στο πίσω μέρος λοιπόν μου κάνει αυτό το βε, δεν μου κάνει και μπροστά. Αυτό που βλέπεις είναι πίσω. Είναι τέλειο. Είναι καταπληκτικό. Είναι αυτό το τέλειο το cream το βε. Βλέπεις ότι μου έχει άνεση μέσα στο ισό που βλέπεις όλες τις μετρήσεις. Και δες τώρα εδώ. Έχω φορέσει στο ένα μου πόδι αυτό. Είναι από τις πιο ωραίες μητερές, να το πω μπαλαρίνα να τελειώνουμε. Να το πω μιούλ, πώς θες να το πω. Κάνει χρυσή μύτη, έχει αυτή είναι εδώ τη λεπτομέρεια. Και εδώ όλο είναι χρυσό, παιδιά, είναι τέλειο. Εδώ τιμή μπέζ. Τι γράφει? 32-28. Από τα 32 στα 28 θα το πάρεις ακόμα πιο χαμηλά. Στο άλλο πόδι φοράω το πέδιλο το χρυσό, αλλά ταιριάζει και το πλεκτό. 3 παπούτσια σου προτείνω με αυτό το φόρεμα. 3 παπούτσια και 3 χρώματα. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, είναι τένσελ, σου έχω μιλήσει για αυτό το υλικό. Είναι οικολογικό, είναι πάρα πολύ ποιοτικό. Αν θέλεις να στο περιγράψω σαν υφή, είναι ποντοστόφα πάρα πολύ λεπτή. Δες τώρα με την ποντοστόφα πώς μπορείς να φτιάξεις ένα φόρεμα που μπορείς να το φορέσεις από το πρωί μέχρι το βράδυ, μπορείς να το βάλεις και σε μία περίσταση. 5 χρώματα σου έχω, είναι πάρα πολύ άνετο, δες το. Έχει τσέπες,
Αγαπώ το ωραίο αυτά τα φορέματα τα εύκολα. Έχει εδώ πέρα λοιπόν την λεπτομέρεια που μου αρέσει πάρα πολύ και είναι μαλακό τώρα όλο αυτό. Πάμε να δούμε χρώματα. Φοράω το κόκκινο, είναι όλα ένα και ένα. Θα σου πω και τιμή. Από τα 39 στα 35 και το παίρνεις ακόμα πιο οικονομικά. Λοιπόν, μαύρο, παιδιά, είναι πάρα πολύ εύκολο τώρα αυτό το φόρεμα, ειλικρινά. Δεν μπορείς να το βάλεις σε μια περίσταση. Τώρα το γαλάζιο, φαντάσου το με ένα λευκό μου, τι ωραίο που θα είναι. Το CL, εδώ, μου αρέσει πάρα πολύ. Τι ωραίο ύφασμα. Μακάρι να μπορούσες να καταλάβεις για πόσο ωραίο ύφασμα σου μιλώ. Λοιπόν, το ροζ, αυτό ήθελα να βάλω, αλλά έβαλε το κόκκινο. Δες το τι ωραίο που είναι το κουφετί, με τα χρυσά τα μη που σου έδειξα. Εδώ κίτρινο, η απόλυτη τάση φέτος. Δες πως ταιριάζει με τη μαύρη μου την παλαρίνα και τη μαύρη τσάντα. Στα δείξα όλα, μαύρο, CL, ροζ, κίτρινο και το κόκκινο. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ άνετο. Πάμε στο επόμενο, το οποίο είναι ολόσωμη φόρμα. Άπειρα φανταστική, θέλω να την πάρω σε όλα τις τα χρώματα. Παιδιά, τι ωραία φόρμα είναι αυτή. Όλο το πίσω μέρος είναι λάστιχο, οπότε έρχεται τώρα αυτό και εφαρμόζει άψογα πάνω στο κορμί. Δεν ήξερα ποιο χρώμα να βάλω, αλλά ήθελα να σου δείξω το υπέροχο, δες το ασημί, πόσο υπέροχο. Πόσο μου αρέσουν οι μύτες που έχουν επανέλθει, το λατρεύω. Ήθελα λοιπόν να σου δείξω το ασημί το μιούλ μου και έβαλα το ίντικο. Το οποίο είναι θεϊκό, μοιάζει σαν τζιν. Όχι, το καταλαβαίνεις ότι είναι ίντικο. Λοιπόν, έχω κρατήσει τη λευκή την τσάντα, δες τώρα πόσο τέλεια ταιριάζει. Και πάμε να δούμε τι είναι αυτό που φοράω, γιατί θα το λατρέψεις. Λοιπόν, είναι φόρμα η οποία έχει αυτό εδώ μπροστά. Στο πίσω μέρος κάνει όλη αυτήν εδώ την ιστορία με το λάστιχο. Οπότε έρχεσαι εσύ, θες να μου τη βάλεις πιο ψηλά τη ζώνη, θες να μου τη βάλεις πιο χαμηλά εδώ ακριβώς στο κιλούμπι, θες να την ανοίξεις, να κάνει το εφέ της. Παιδιά, τι ωραία, και τη φοράω με flat. Φαντάζομαι να τη βάλεις και με ψηλό. Λοιπόν, μου έχει βάτα, τόσο όσο, εγώ τρελαίνομαι για βάτα. Κάνει μέση καταρχήν τώρα, έρχεται και κάνει αυτό, μου αρέσει που έχει βάτα και κάνει μέση, έρχεται και κάνει αυτό στον κορμό. Έχει τσέπη, η παντελώνα της είναι άνετη. Τι ωραίο που είναι το παπούτσι. Πάμε να δούμε χρώματα και τιμή. Λοιπόν, από τα 39 στα 35 και ακόμα πιο κάτω. Εδώ λοιπόν σου έχω το nude, το οποίο είναι εξαιρετικό. Δες εδώ, στην κοφολιά όλο αυτό για να εφαρμόσει τέλεια. Ήθελα να βάλω τούτο. Δες το και αυτό με το ασημί, το παπούτσι, πόσο ωραία ταιριάζει. Μέντα παστέλ. Μέντα παστέλ. Και εννοείται μαύρο. Εδώ. Υπέροχη τιμή, κάτω από τα 35 ευρώ, δεν υπάρχει. Λοιπόν, σου έχω βάλει αυτό με τον κόμπο σε ασημί. Σου έχω πει ότι μου αρέσει πολύ το σημερινό μας βίντεο, παραλίγο να το ξεχάσω. Το παπούτσι, παιδιά. Δες εδώ, τι ωραία λουράκια και τι ωραία λεπτομέρεια. Εδώ. Και το τακούνι έχει επένδυση. Πάρα πολύ ωραία μύτη εδώ μπροστά, θα σου πω και τιμή. Εδώ εντωμεταξύ έχει αυτό το λάστιχο και προσαρμόζεται τέλεια και δεν σε πονάει καθόλου. Λοιπόν, πάμε να βρω κάτι σε silver. Νιούλ χαμηλό, μητερό, 25 ευρώ. Ακόμα πιο χαμηλά θα το πάρεις. Πάμε στο επόμενο. Δεν ξέρω, σου έχω πει ότι σήμερα κάνω το βίντεο της χρονιάς. Έχω τρελαθεί καταρχήν σήμερα. Δεν θα συγκρατηθώ, θα ψωνίσω. Σε κάθε βίντεο λέω θα συγκρατηθώ. Έλα, τα βλέπεις κάθε μέρα. Δεν μπορεί, θα τα έχεις βαρεθεί. Παιδιά, δεν τα βαριέμαι. Στο συγκεκριμένο βίντεο θα ψωνίσω πάρα πολλά πράγματα. Έχω τρελαθεί. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από την τσάντα. Θέλεις λοιπόν ένα καλοκαιρινό ποιοτικό backpack που να ταιριάζει με τα πάντα. Εδώ λοιπόν από την εταιρεία Diana & Co που έχει πάρα πολύ προσεκτικές. Δες μόνο αυτό. Το λουρί της λοιπόν είναι από θερμαντίνη και μετά μου έχει έναν σατινέι μάντα και χρυσές λεπτομέρειες. Δες εδώ τώρα. Καταλαβαίνεις από τις ραφές, από τα πάντα, πόσο καλοφτιαγμένη είναι. Μου αρέσει που είναι κρέμ, είναι αυτό το σπασμένο λευκό, πάει με τα πάντα. Δηλαδή εδώ τώρα θα σου δείξω πολύ ωραία χρώματα στο σετ. Και με το λευκό και με το μόκα και με το ίντικο, πάει με όλα. Έχει λοιπόν μπροστά θικούλα, εδώ, δεν τη λες θικούλα, είναι αρκετά μεγάλη.
Έχει και εδώ την πιο μεγάλη που έχει και άλλες θήκες μέσα και έχει και πίσω. Λοιπόν, εδώ είναι το απόλυτο καλοκαιρινό πάγο. Τα αγαπώ. Πάμε στο σετ, γιατί έχω τρελαθεί με το σετ. Θα πάρω σίγουρα ένα... Καλά, να σου πω για την τιμή. Είναι από τα 49 στα 44 ευρώ και θα το πάρεις ακόμα πιο χαμηλά, δηλαδή πιο κάτω από 22 ευρώ το κομμάτι. Κόκκινο, θα σου το δείξω. Κόκκινο, το λευκό του. Δες εδώ, θέλω να μου πεις, μου πάρω. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο συνδυασμός γαλάζιου, είναι τώρα αυτό ριγέ, με όλα τα νούτ και με όλα τα καφέ. Μ' αρέσει γαλάζιο με μόκα, γαλάζιο με καφέ. Γενικώς έχω πάθει μια τρέλα με το συγκεκριμένο συνδυασμό εφέτο. Και επίσης ίντικο, επειδή είναι από την ίδια χρωματική παλέτα, ταιριάζει απόλυτα τώρα αυτό. Δες το. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία τιμή και να σου δείξω τώρα από τι αποτελείται. Είναι ποντοστόφα, αλλά είναι η ακόμα πιο λεπτή, γιατί σου έχω φέρει και πιο χοντρό στις αρχές της άνοιξης. Είναι το καλοκαιρινό που έχει τσέπη, το δένεις εδώ, το έχω δέσει τώρα εγώ, έχει λάστιχο, το προσαρμόζεις. Και από πάνω, την έχω κλείσει τώρα μέχρι, όχι δεν την έχω κλείσει μέχρι πάνω, έχω αφήσει ένα κουμπάκι γιατί σου έχω βάλει αυτό σε ασημή. Μου κάνει λοιπόν ποντοστόφα βε και έχει εδώ ραμμένη λεπτομέρεια, ριγέ πουκάμισο, που τι είναι, είναι η απόλυτη τάση φέτος. Πάρα πολύ ωραίο το μανίκι εδώ, δεν ξέρω ποιο χρώμα θα διαλέξεις. Είναι τέλεια όλοι, για μένα. Πάμε στα επόμενα. Είναι πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, το ξέρω, περίμενε. Εσύ που νομίζεις τώρα ότι μου κάνει μεσάτο και δεν σε παίρνει, περίμενε γιατί είναι μαγικό. Με ένα μαγικό τώρα αυτό θα λύσει και θα γίνει over. Λοιπόν, μιλάμε για ένα υπέροχο σετ. Πάρα πολύ, τραβάει τα βλέμματα τώρα αυτό το σετ. 3 χρώματα και θα σου δείξω το μαγικό κόλπο. Λοιπόν, μαύρο με σαμπανί. Τι ωραίο που είναι. Δες το, μου κάνει φλωράλ. Και μου έχει αυτήν εδώ τη δίχρωμη λεπτομέρεια, εδώ με μαύρο, navy blue, είναι πετρόλ, δεν είναι navy blue. Λοιπόν, μαύρο που βλέπεις ότι είναι εντελώς ανοιχτό, τύπου σαν πόντσο. Θα σου δείξω πώς γίνεται αυτό. Και υπέροχο ιβουάρ, το οποίο έχει μαύρη γραμμή και λευκά λουλούδια. Λοιπόν, θα σου δείξω το παντελόνι, θα σου δείξω την παντελόνα, μιλάμε για ένα σατέν σετ. Ας δούμε πόσο παίρνει η παντελώνα και θέλω να σου δείξω τι μαγικό γίνεται στη μπλούζα. Λοιπόν, στο πλάι μου έχει ρίγα, εδώ η παντελώνα, για να δεις ό,τι παίρνει. Μου παίρνει λάστιχο, έχει λάστιχο και μου παίρνει νούμερο. Εδώ φλωράλ, κάτω-κάτω έχει τη γραμμή του, όπως και στο πλάι. Και τι γίνεται τώρα, όπως το... Αχ, είναι τέλειο. Πάρα πολύ. Το έχω βάλει με το φλάτ στο ασημί. Μπορείς να βάλεις τα πάντα, μέχρι και με σνίκερ λευκό είναι πάρα πολύ ωραίο που το δοκίμασα. Λοιπόν, μέσα από εδώ, πώς να στο δείξω τώρα αυτό. Λοιπόν, μέσα από εδώ, στο μπροστινό μέρος της μπλούζας, δες το λίγο, θα στο δείξω ακριβώς όπως είναι. Στο μπροστινό μέρος της μπλούζας, εδώ, κρέμονται 2 σατέν κορδόνια. Τα βλέπεις? Αυτά λοιπόν κρέμονται στο μπροστινό μέρος. Έρχεσαι και τα δένεις μέσα από το ρούχο από πίσω. Τώρα τα έχω δέσει ακριβώς εδώ. Εδώ το πιάνω, το έχω δέσει πάρα πολύ χαλαρό. Και γίνεται μεσάτο. Αν δεν θέλεις να είναι μεσάτο και το θες τελείως λούς, τώρα μέσω στο λίνο και έρχεται και γίνεται αυτό. Που τα παίρνεις, τα δένεις ας πούμε τώρα μεταξύ τους εδώ μπροστά, για να μην... Κατάλαβες τώρα, να μην φαίνονται. Κάνεις αυτό εδώ, έτσι, και να το, εδώ, και είναι τελώς λούζ. Πάμε να σου πω τιμή, να μην το πιστεύεις. Λοιπόν, σετ σατέν από τα 44 στα 39 και όπως σου λέω, θα το πάρεις ακόμα πιο οικονομικά. Φανταστικό. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, πάμε γιατί το πάρτι ακόμα δεν έχει ξεκινήσει, τώρα ξεκινά. Ολοκαίνουργια εταιρεία, φανταστική ποιότητα, φανταστική παντελώνα, κομποζάρι ακριβώς με το ίδιο μπλουζάκι από πάνω, αλλά εγώ θα σου κάνω διάφορες στιλιστικές προτάσεις. Πάμε να δούμε τώρα τι έχουμε εδώ. Καταρχήν, δες πόσο ταιριάζουν τα σχέδιά μου. Τα σχέδιά μου
Πόσο ταιριάζουν χρωματικά αυτά που φοράω. Λοιπόν, μιλάμε για μια παντελώνα καταπληκτική από το πρωί μέχρι το βράδυ. Παίρνει πάρα πολύ νούμερο, το βλέπεις εδώ. Πώς αλλιώς δηλαδή, πόσο πιο να στο δείξω. Φοράω το μπορντοφυσινί του και είναι τέλειο. Το φοράω με γόβα. Εννοείται ότι μου το βάζεις και πρωί με σνίκερ. Τσέπη, έχει ακριβώς την ίδια μπλούζα αν θέλεις από πάνω. Σαν σετ, τώρα είναι μαγικό αυτό εδώ. Είτε μου τη βάλεις από μέσα, είτε μου την έχεις έτσι ρηχτή, λουζ με κάτι εδώ να... Πάρα πολύ ωραίο, θα σου πω τιμές και δεν θα το πιστεύεις. Αρχικές τιμές χωρίς την έκπτωση τώρα, έτσι. Λοιπόν, η μπλούζα μου είναι στα 24, επίσης στα 24 είναι η φανταστική μπλούζα, λοιπόν, 24 και 27. Προλαβέτες, 27 και 24, 4 χρώματα τώρα, έτσι. Δες τα, περίμενε, θα στα δείξω ένα-ένα. Λοιπόν, 24 και 27. Την έχω συνδυάσει με μια πάρα πολύ ωραία μπλούζα που θα σου δείξω και άλλα χρώματα. Σ' αρέσουν πάρα πολύ αυτές. Εμένα μου αρέσει έτσι να σου πω την αλήθεια, απ' έξω. Από μέσα μου έχει επένδυση και από πάνω πέφτει ένα πάρα πολύ ωραίο ροδί. Δες πόσο τέλεια ταιριάζει εδώ με το nude. Γι' αυτό την κράτησα. Έτσι. Είναι τέλειο. Μόνο στα 24 ευρώ. Χωρίς την έκπτωση, ξαναλέω, δες το, δένει πίσω εκεί που θες εσύ, θα το βρεις και σε άλλα χρώματα. Και πάμε να σου δείξω σαν σετ. Εννοείται έχω μαύρο, ξαναλέω, ολοκαινούργια εταιρεία φανταστική. Λοιπόν, και η παντελώνα και η μπλούζα σε μαύρο, σε υπέροχο σοκολά. Ξαναλέω, πολλούνται χωριστά. Δες τώρα, καφέ με ματζέντα, εντάξει. Δεν είναι ματζέντα, είναι μπορντό. Δες το. Αγαπώ. Πάρα πολύ ωραίο. Κάνει συνδυασμούς τώρα, σοκολά. Εδώ. Υπέροχο. Το καλοκαίρι θα παίξει πάρα πολύ. Και μόκα. Η ωραία η μόκα. Τέλειο. Θα σου κάνω συνδυασμούς με όλες τις παντελώνες. Τώρα δεν θα σου φορέσω από πάνω την μπλούζα γιατί στην έδειξα και για να μην χάσουμε χρόνο. Δες το. Εδώ, να φοράς το σετ. Να κρατάς αυτό. So chic. So chic. Λοιπόν, πάμε να σου δείξω φορεμένες όλες τις παντελώνες με πάρα πολύ ωραία ολοκαίνουρια top από πάνω. Έχει τα μάτια σου εδώ.
Λοιπόν, πρόσεξε να δεις τώρα. Τώρα ξεκινάει το πάρτι. Σου έχω ένα φλωράλ παντελόνι σε 5 υπέροχες αποχρώσεις. Καταρχήν, αυτό που γίνεται παιδιά με τα φλωράλ παντελόνια, πρέπει να σταματήσει. Όχι, πλάκα κάνω. Λοιπόν, σου φέρνω φλωράλ παντελόνια, τα παίρνω όλα εγώ από τον προμηθευτή, σε όλα τα χρώματα. Εσύ τα εξαντλείς σε όλα τα χρώματα, θες να τα ξαναφέρω, αλλά δεν τα βρίσκω γιατί δεν υπάρχει πανί. Φέρνω όμως εγώ σχεδόν κάθε εβδομάδα. Σου φέρνω φλωράλ παντελόνι. Πάμε να σου μιλήσω λοιπόν για το νέο μας απόκτημα. 97% βαμβάκι και έχει και ένα 3% ελαστικότητα, αλλά μου έχει λάστιχο, παίρνει τουλάχιστον 2 extra large. Πρόσεξε να δεις τώρα τι γίνεται εδώ. Λοιπόν, εγώ, επειδή είμαι Αφροδίτη, το έχω γυρίσει. Θέλω να φέρνει τα στράχαλος. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Το παντελόνι είναι κανονικό, δηλαδή εδώ. Δες το. Κανονικό. Μπορείς να μου το βάλεις με sneaker, μπορείς να μου το βάλεις με πέδιλο, με τα πάντα. Πάμε να σου δείξω. Εντάξει, δεν υπάρχουν οι αποχρώσεις του, ξαναλέω. 97% βαμβάκι. Μου έρχεται λοιπόν σε αυτό το μόκα που έχει όλα αυτά τα χρώματα μέσα, θα σου δείξω και το λάστιχό του πόσο παίρνει. Μου έρχεται στο γκρι, το οποίο είναι εκπληκτικό, γκρι δεν βρίσκω, δηλαδή είναι σπάνιο το γκρι αυτή την εποχή και μου το έχει συνδυάσει έτσι με παγί χρώματα, τσέπες στο πίσω με... μου έρχεται μαζί με ζώνη, ξέχασα να στη δείξω, είναι έτσι σαν ψάθινη η ζώνη. Λοιπόν, γκρι, υπέροχο CL, θα σου κάνω σούπερ συνδυασμούς με όλα, ολοκαίνουργιους συνδυασμούς. Στο λευκό του, δες του τότε, και στο χακί, δες και το χακί του πόσο τέλειο είναι. Ταιριάζει ακόμα και με το μπλουζάκι μου. Λοιπόν, έπτωση από τα 42 στα 37 και θα το πάρεις ακόμα πιο οικονομικά. Άντε, γεια! Λοιπόν, το έχω συνδυάσει. Εγώ τώρα έχω βάλει δική μας ζώνη γιατί μου τέριαζε. Ήθελα να κάνω ένα total mocha style και με την τσάντα μου. Το έχω συνδυάσει με... γιατί δεν στέκεσαι. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο μπλουζάκι μακό. Δεν θες κόσμημα διότι το έχει επάνω. Δες το, έχει αυτή τη τρύπα και μου έχει μία λυσίδα την οποία τώρα θα την βάλεις πιο πίσω, θα σε αντιρρήξεις πιο μπροστά. Οπότε εδώ δεν θες κόσμημα, το έχει εδώ το μπλουζάκι επάνω. Είναι πολύ ωραία ποιότητα μακό. Είναι άνετο. Εάν θες τώρα να το πλύνεις, το βγάζεις. Δεν είναι κάτι εδώ. Δες το, ανοίγει έτσι, εδώ και βγαίνει. Πάρα πολύ ωραίο. Και θέλω και τιμή. Δεν έχω τιμή γιατί είναι ολοκαίνουργιο. Είναι ολοκαίνουργιο. Μόλις ήρθε, είχα σχεδιάσει να σου βάλω κάτι άλλο από πάνω που θα το δεις μετά. Αλλά τώρα ήθελα να κάνω την παρουσίαση έτσι. Πάμε να σου δείξω συνδυασμούς με αυτό και με τα άλλα 4 χρώματα. Πάλι έχει τα μάτια σου ανοιχτά γιατί θα δεις πολύ ωραία πράγματα. Θα κάνω και κάποιες διακοπές ενδιάμεσα, διότι δεν μπορώ να είμαι και μούγκα. Πρόσεξε να δεις. Εδώ σε έχω καταπληκτική μπλούζα από το Στόφα που κάνει στα 20 ευρώ χωρίς την έκπτωση, που κάνει αυτή την τέλεια ασυμμετρία. Δες εδώ στυλ. Εντάξει, είναι εξαιρετικό. Όπως είναι μπροστά, έτσι είναι και πίσω. Αμάνικο, πάρα πολύ ωραίο ύφασμα. Κάτω από τα 20 ευρώ. Δεν είναι εξαιρετικό? Εν τω μεταξύ σε χακί το παντελόνι θα σπάει. Συνεχίζω την πασαρέλα.
περνάω στο CL που είναι full εντυπωσιακό. Αλλά δεν μπορούσα να μην σου μιλήσω γιατί έχω πάρα πολύ ωραία πράγματα στο συγκεκριμένο χρώμα του παντελονιού αυτού. Λοιπόν, καταρχήν ήρθε σε λευκό το oversize το κοστούμι. Παιδιά, πόσες εβδομάδες τώρα συζητάμε για το πότε θα έρθει το συγκεκριμένο κοστούμι. Το συγκεκριμένο σακάκι σε λευκό. Ήρθε λοιπόν, είναι από την over συλλογή, παίρνει νούμερο, μου έχει σούρα στο μανίκι, τρελαίνομαι, μου αρέσει πάρα πολύ. Θέλω και μία, είναι από τα 32 στα 28 και πρέπει να βγαίνει γύρω στα 25 ευρώ. Τέλειο. Επίσης, κάτσε να το βγάλω, διότι σου έδειξα πριν μία τσάντα στην Πασαρέλ, την οποία όμως δεν την έχω παρουσιάσει. Λοιπόν, σου είχα φέρει καπιτονέ λευκή τσάντα που είχε μέσα δικό της πορτοφόλι, εξαφανίστηκε την ίδια μέρα που συνέδειξα, έχει καινούργια. Λοιπόν, εδώ λευκό καπιτονέ με χρυσές λεπτομέρειες, ξέρεις τώρα, χρυσά θερμοάρ και τέτοια, και μου έχει μέσα και πορτοφολάκι με χρυσή λεπτομέρεια, καινούρια λοιπόν λευκή καπιτονέ. Μου αρέσει πάρα πολύ. Θες και μία τιμή? Βεβαίως. Σόπερ μου την έχουνε. Όχι. Ναι. Σόπερ καπιτονέ από τα 32. Υπολόγισε περίπου όσο βγαίνει με το μείον 15% που θα μου βάλεις με κωδικό, ξαναλέω. Και εδώ σου έχω το CL, θα το δεις με πάρα πολλά και δεις τι έχω κάνει τώρα, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Καταρχήν, το συγκεκριμένο πουκάμισο είναι τόσο άνετο, τόσο δροσερό, θα μου το βάλεις όλο το καλοκαίρι. Στο έχω φέρει σε 4-5 χρώματα. Η αρχική του είναι στα 22, 18 να βγαίνει. Λοιπόν, είναι αυτό το ύφασμα που κάνει σαν λινό. Πάρα πολλά χρώματα, δεν τα θυμάμαι. Μπέζ, μόκα, μπες λίγο να τα δεις. Μου αρέσει πάρα πολύ το μανίκι του που κάνει αυτό εδώ. Και μου αρέσει τώρα που έχω βάλει φλωράλ με ρίγα και έχω κάνει αυτό το ματσιμάτσι, πώς να το πω. Μου αρέσει που είναι ρίγα με φλωράλ. Εμένα τώρα αυτό με τρελαίνει. Μου αρέσει πάρα πολύ. Παίρνω και την τσάντα μου. Θα βάλω από πάνω και το σακάκι μου το λευκό και θα σου δείξω κι άλλο. Πολλά με αυτό το παντελόνι. Μη φύγεις. Εδώ. Δες στυλ. Φουλ οικονομικό. Πάρα πολύ ωραίο και συνεχίζω. Εδώ θέλει εννοείται navy blue από πάνω και να πω σε αυτό το σημείο, γιατί νομίζω είναι το τελευταίο χρώμα που σου δείχνω. Σούπερ οικονομική, πάρα πολύ απαλή βουτυρένια και θα τη βρεις μαζί με το κολλιέ τώρα, έτσι, σε πολλά χρώματα. Navy blue, χακί, κόκκινο, nude και κίτρινο. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, και το λευκό του είναι καταπληκτικό. Σου έχω φέρει, παιδιά, είναι η πιο μαλακή εσπαντρίγια που έχω βάλει ποτέ και η πιο στυλάτη συνάμα. Λοιπόν, κάτσε να ξεκινήσω από το παπούτσι, διότι μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση πόσο μαλακό και πόσο μοντέρνο, υπέροχο είναι. Νομίζω ότι είναι ο ορισμός της εσπαντρίγιας, παιδιά, είναι καταπληκτικό. Καταρχήν, το πατάς και νομίζεις ότι είναι, νομίζω ότι θα το πάρεις και θα το πλάσεις. Πάρα πολύ μαλακό στο περπάτημά του, σαν να πατάς πάνω σε αφρό. Αυτό. Και γύρω δεν βγαίνει το πόδι από μέσα, έρχεται και στο κλείνει το πόδι πολύ μαλακά. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία ποιότητα σουέτ. Εδώ έχει αυτή τη λεπτομέρεια και γύρω μου έχει ψάθα. Είναι κανονική ψάθα, δεν είναι εφέ ψάθας. Είναι φανταστικό. Λοιπόν, θέλω μια τιμή 25. Χωρίς το, ξαναλέω, το μείον 15% για να το πάρεις θα μου βάλεις κωδικό. 25 χωρίς την έκπτωση. Λοιπόν, έχω φορέσει το λευκό εδώ, το έχω βάλει τώρα με χαμηλό και έχω βάλει ένα τέλειο πουκάμισο, είναι το πουκάμισο πασπαρτού, μόκα θα το πω, μόκα αλλά πιο παγί, μου έχει ελαφριά βάτα. Εντάξει, τώρα αυτό, επειδή το έχει το χρώμα μέσα και το έχει σε όλες τις αποχρώσεις, το συγκεκριμένο πουκάμισο μπορείς να το βάλεις με όλες τις αποχρώσεις του παντελονιού και είναι στα 26 χωρίς την έκπτωση. Δες τι θα σου φορέσω τώρα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θα στη δείξω και σε άλλα χρώματα, αν την έχω φέρει, θα το δω τώρα. Λοιπόν, είναι μπλούζα που κάνει
βλέπεις εδώ, κατάλαβες, σαν τη σπόλο με το γιακαδάκι, αλλά είναι έτσι τύπου το κόψιμο που έχουν τα t-shirt και μου έχει επάνω υπέροχες καρφίτσες. Μπορείς να τις βγάλεις, εν τω μεταξύ είναι σαν... Ναι, είναι σαν σκουλαρικάκια οι καρφίτσες, δες τες. Είναι με αυτό εδώ και με αυτό και είναι τέλειο. Δεν ξέρω ποιες βγαίνουνε. Λοιπόν, η κόκκινη που είναι βελούδινη με την κορώνα σίγουρα βγαίνει. Α, και αυτά βγαίνουνε, σαν σκουλαρίκι. Λοιπόν, εδώ, άμα το βάλω ανάποδα, το W, θα είναι me, Marilyn. Λοιπόν, πάμε να στη φορέσω αυτή και τα υπόλοιπα. Α, να σου πω τιμή, εδώ, με τις καρφίτσες, γιατί είναι πάρα πολύ ωραία. Και είναι και είναι ιδιαίτερη και με τζιν τη φαντάζομαι. 25 αρχική. Πάμε να τη δούμε. Λοιπόν, θέλω λίγο την προσοχή σου γιατί αυτό που θα γίνει τώρα δεν το πιστεύεις. Έχει έρθει ένα ολοκαίριο παντελόνι, δεν στο έχω δείξει ποτέ. Με λάστιχο, πάρα πολύ ωραία ποιότητα, 98% βαμβάκι και 2% ελαστικότητα. Αλλά εδώ μου έχει λάστιχο, το βλέπεις, είναι άνετο. Μου κάνει αυτό εδώ, βλέπεις αυτήν εδώ τη γραφή, τη λοξή, είναι τέλειο. Είναι τέλειο με τα πάντα, με γόβα, με sneaker, με ό,τι θες, 5 χρώματα. Θα σου πω τιμή, χωρίς έκπτωση, παντελόνι χωρίς, 29, πόσο πάει στα 25? Θα σου δείξω πάρα πολύ ωραίους συνδυασμούς, δηλαδή πρόσεξε να δεις, υπέροχος, το έδειξα σε πάρα πολλά χρώματα, δεν θυμάμαι σε πόσα, στο ροζ του, είναι στα 22 και πάει στα 18 αν μου βάλεις τον κωδικό, μην ξεχάσεις να μου βάλεις τον κωδικό. Λοιπόν, στα 18 ευρώ θα στο δείξω και με αυτό, και αυτό πάει στα 18 ευρώ, θα στο δείξω και με αυτό. Επίσης βγαίνει σε λευκό, όπου θα στο δείξω με όλες αυτές εδώ τις ομορφιές, αυτό εδώ είναι νημάτινο. Θα στο δείξω με όλα αυτά, δες εδώ που κάμισο. Μιλάμε για τιμές 15, 18, 12. Επίσης βγαίνει σε κίτρινο που θα στο φορέσω με όλα αυτά. Βγαίνει σε υπέροχο χρώμα της άμμου και έχω πάρα πολύ ωραίες επιλογές να σου δείξω από πάνω. Θα τα βάλω όλα. Και φυσικά δεν υπήρχε περίπτωση να μην σου φέρω μαύρο που θα στο δείξω και με φλωράρι νημάτινο και με κάου. Και με πλυσεδάκι, θα στο δείξω με πάρα πολλά πράγματα. Πάμε να τα φορέσω όλα, οι τιμές είναι εξαιρετικές, μπαίνεις εδώ και τις βλέπεις.
Λοιπόν, με το μαύρο θα κλείσω. Το πουκάμισο το έχω λατρέψει. Όταν σου λέω ότι από αυτό το βίντεο θα γίνουν πολλά ψώνια, το εννοώ. Ήθελα ένα σημείο σκουλαρίκι, πήγαινε στην κατηγορία, θα βρεις πολλά. Λοιπόν, το συγκεκριμένο κόψιμο το έχω φέρει σε φλωράλ, το έχω φέρει σε μονόχρωμο, έχω κάνει διάφορα τέτοια μαγικά και έχει έρθει σε αυτό το coat. Είναι τέλειο. Λοιπόν, είναι μαύρο, σιθρού, μαύρο, άσπρο μαύρο, σιθρού. Έχει αυτό το ελαφρύ βολάν εδώ, πρόσεξε με, επειδή πολλές το φοβάστε το βολάν. Δεν είναι αυτό. Αυτό το έτσι πολύ πιο χαλαρό, μου αρέσει πάρα πολύ. Μόλις ήρθε. Δεν έχω τιμή, θα τη βρεις επάνω την τιμή. Και δεν ξεχνάς και το κωδικό. Λοιπόν, μαύρο το παντελόνι, το έχω βάλει με το μιούλι μου το μαύρο. Μπορείς να βάλεις και πέδιλο. Στα άλλα σου έβαλα πέδιλο. Δεν είναι καταπληκτικό τώρα αυτό το στυλ. Αυτό το στυλ δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάμε να σου δείξω τους τελευταίους συνδυασμούς και επειδή μόλις μου ήρθε ένα παντοφλέιρος καταπληκτικό, δεν το έβαλα σε όλο το βίντεο, δεν πειράζει, γιατί μπορεί να συνδυαστεί με πολλά, εγώ θα στο δείξω. Φύγαμε. Λοιπόν, έτσι θα κλείσω. Πρόσεξε να δεις, είναι η μπλούζα που σου έδειξα σε πάρα πολλά χρώματα που σου έρχεται μαζί με το κρεμαστό που σου πω ότι είναι βουτυρένια και πάρα πολύ καλοκαίρι, πολύ ελαφρύ, πολύ τίποτα σαν να μην φοράς, είναι αρκετά αρετή, φτάνει κάπου εδώ. Και έχω συνδυάσει, ήρθε μόλις τώρα, στο είχα φέρει σε λευκό, σε τι άλλο, είναι το καουτσουκένιο το παντοφλέιρος που είναι όλο καουτσούκ. Θεωρώ ότι δεν θα πάθει κάτι αν το βρέξεις, αλλά εσύ μην το βρέξεις. Λοιπόν, λέοπαρ και μαύρο, πάρα πολύ μαλακό, είναι σαν να μην φοράς τίποτα. Από τα 25 νομίζω πάει στα 20 ευρώ, έχω βάλει, δες τώρα, με το μαύρο παντελόνι, τι ωραίο που είναι το λέοπαρ, δες και το μαύρο και με το κίτρινο παντελόνι και με το μπέζ παντελόνι, με πάρα πολλά, και το μαύρο και το λέοπαρ. Από τα 25 στα 20-21 κάπου εκεί βγαίνει. Αυτό ήταν, κορίτσια μου, θα κλείσω με δύο διαφορετικά. www.makingboutique.gr 24 ώρες το 24ωρο κάνεις τις παραγγελίες σου διαφορετικά. Αν θέλεις να στη βάλουμε εμείς στην παραγγελία, εγώ σου προτείνω το e-shop γιατί έχεις πάρα πολλά προνόμια. Βλέπεις τα πάντα, σύνθεση, μετρήσεις, οτιδήποτε. Αν θες τώρα να μιλήσεις μαζί μας για το οτιδήποτε, μας καλείς στο 2251 024 107 από Δευτέρα ως Παρασκευή 9 με 4 και Σάββατο 9 με 2 για να σου λύσουμε οποιαδήποτε απορία και να σε βοηθήσουμε. Εγώ σας αφήνω όπου και αν είστε, ελπίζω να μπορείτε να αναπνεύσετε. Να είστε πάρα πολύ καλά. Μια καινούργια εβδομάδα ξεκινάει. Εμείς εννοείται ότι θα τα πούμε αύριο με τα story μας κτλ. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Σήμερα με τρέλανε το βίντεο. Μου άρεσε πάρα πολύ. Περιμένω να δω αν άρεσε και σε εσάς και περιμένω ανυπομονησία όπως κάθε Κυριακή. Φιλάκια πολλά, να περνάτε όμορφα, καλά ψώνια!